παιδιά, θα παίξουμε ένα παιχνίδι που το λένε νομίζω Clash Royale. Είναι σχεδόν σαν το Clash of Clans. Και σήμερα εδώ είμαστε σε ένα αποκριατικό πάρτι. Αυτό το πάρτι είναι κάποιον φίλο μου που το λένε Clash. Και τώρα με κάποιον φίλο μου δίπλα θα παίζει αυτό στο Clash Royale. Το που το λένε Δημήτρη. Πάτε το Δημήτρη. Όχι να παίξει πόλεμο. Εγώ θέλω να παίξει αυτό παίξει. Αυτό πάτε. Πάτε ξανά. Ανηλία. Αναβαθμίζουμε. Εκείνη εκεί. Περίμενε. Πάμε μάχη! Το έχω δει στο YouTube. Α, εντάξει. Πάμε! Αυτά τα βάζεις εδώ πέρα όπου θες. Έπαιξες ένα. Χάσα. Τι κάνεις? Χάσα, ναι. Κοιτάξτε σε ποια κλάνη είμαι, σε καμιά. Ας μπούμε σε κάποια. Fuck! Γιάν! Δεν βρίζουμε. Εσύ έβρισες τι. Στα αρχίδια. Ουάξε να δεις.
Θα παίξουμε ένα πόλεμο. Να δείτε. Να δεις. Ελπίζω να είναι άχρηστη η άλλη. Τι άχρηστη ρε. Σε μένα εγώ είμαι άτυχος. Good luck. Good luck. Τι μου βάλανε. Πέτα. Fuck. Θα μου σπάμε το αστέρι. Τι καλά. Τι ωραία και καλά. Κοιτάξτε. Θα κάνω. Τράβα. Σκότωσε το άνετα. Αυτός είναι πάρα πολύ καλός. Δεν ξέρεις πόσο καλός είναι. Κοίτα. Κοίτα, θα το πάρει τώρα. Είδες. Τώρα θα βάλουμε το μπέ. Όχι! Δεν θέλω να το αυτή τώρα. Το μισό να μην το βάλω. Μπράβο ρε Dragon, αυτός κάνει πολύ καλή. Ο Baby Dragon. Είναι τόσο καλός ο Baby Dragon. Όχι! Όχι. Δεν θα πρέπει να τρέξω. Έπρεπε να το κάνεις λίγο πιο μπροστά. Δεν πειράζει. Λιάμ. Όχι. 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 Πάμε βάλει και δεν πώς λένε. Good game. Είναι αγγλικό παιχνίδι. Αυτό παίζουν πολύ Άγγλοι. Ναι, το ξέρω. Όταν πάει αυτό 4 διαβάτια, Ναι. θα το πατήσω επειδή έχω μόνο 4 Ναι. και μπορεί να τύχουν αυτό. Ή αυτό, ή αυτό, Εγώ ξέρεις ποιο ή αυτό. Εγώ ξέρεις ποιο Ή αυτό. θέλω να πετύχουν. Ωραία. Ξέρεις ποιο θέλω να πετύχουν. Ποιο? Από όλα αυτά δεν γίνεται. Γίνεται μόνο σκελετή. Αυτό εδώ με το κουβά, η εστραμπή, με τη βόμβα, με αυτό το χέρι που κάνει έτσι, με το μπαλόνι εδώ πέρα και αυτό το αυτό εδώ. Αυτό! Εδώ! Ναι, αυτό δεν πρόκειται. Πάμε να παίξουμε. Καταλώστε. Γεια παιδιά. Κλείνει το βίντεο. Το βίντεο εδώ. Παιδιά, Κάντε μου like, με βοηθάει πάρα πολύ. Γι' αυτό γεια.